Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου των Κύριων, Κύριο Θεός μου μεγαλύντη σφόδρα, εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεδίσω αναλογούμενος πόσο σημάτιον, εκτείνων των ουρανών ως υδέρινος στεγάζων, ελίδασι τα υπερώ αυτού, ότι θυσνεύει την επίβασήν αυτού, ο περιπατών επιτερίγων ανέμων, ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός του λόγια, ο θεμελιών την γη επί την ασφάλεια αυτής, που κλειστήσεται εις τον αιώνα του αιώνος, άβυσος του σημάτιον του περιβάλλον αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμήσεως σου φεύξονται από φωνής βροντής σου δηλιάσουσι, αναβαίνουσιν όροι και καταβαίνουσιν παιδεία, εις των τόπων όνοι θεμελίωσας αυτά, όριον έθνου όπου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψουσι καλύψε την γη. Ο ξενετέλων πηγάς εμφάρανσιν ανάμεσον των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ότι ούσι πάντα τα θηρία του αγρού, προσδόξεσαν ον άγριοι δίψαν αυτού, επ' αυτά τα παιδινά και του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσω των πετρών δώσουσι φωνήν. Ποτίζον όροι εκ των υπερόων αυτού από καρπού των έργων σου χορταστήσεται η γη. Ο ξενατέλων φόρτων της κτίνεση και χλώριν τη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ της γης, και έρηνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, του λαρίνε πρόσωπον εν ελαίο, και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσετε τα ξύλα του πεδίου, οι κέντροι του Λιβάνου ως εφήτευσας. Εκεί στου θεία ενουσεύσουσι του Εροδίου η κατοικία ηγείται αυτών, όρυτα υψηλά και σε λάθης πέτρα κατεβηγή της λαγωγής. Επίησε σελήνη εις καιρούς ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθους σκότος και γένετο νύξ, εν αυτοί διηλεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνη ο ιόμενη του αρπάσε και ζητήσε πάρα το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τας μάντρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσετε άνθρωπος επί το έργο αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Όσο μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επιρώθη γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετά όρκου και στην αριθμός ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων ούτως, ον έπλησας εμπέζει αυτή. Πάντα προσδοκώσει, δούνε την τροφή αυτών εις εύκαιρον δόντος σου αυτής συλλέξουσιν. Ανοίξαντός σου την χείρα τα σύμπαντα πλήστησονται Χριστότητος. Αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπον χαρακτήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι και εις τον χούν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπον της γης. Ή το η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας, εφρανθήσεται Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γην και ποιόν αυτήν τρέμει. Ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσω το Κυρίο εν τη ζωή μου, ψάλω το Θεό μου έως υπάρχω. Πηδουθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δεν εφρανθήσομαι επί το Κύριο. Εκλείπειν αμαρτωλία από της γης και άνομοι ώστε μη υπάρχει αυτούς, ευλόγη ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού έθους σκότος και γένετον ύξ, όσο μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίγησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα
ο Θεός, επίσημον Κύριε, δόξα Σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου Οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του πλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Ταύτης Ιεροθέως Ιερέως και πάση σε Χριστώ ημών αδελφότητος του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών γένους, πάσης αρχής και εξουσίας συνοκρατήμων και του καταξηράν θάλασσαν και έραφλο χρήστημου στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της Αγίας Μονής Ταύτης, πάσης μονής πόλεως, νήσου και χώρας και των πίστικου των εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του αιώδων διπορούντων, νοσούντων, καμνών εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρίξινε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηγχάρητης. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Αχράντου υπεραπληγμένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα παραδόν των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εκέκραξα προσε εισάκουσον, Κύριε, εκέκραξα προσε εισάκουσον, πρόσχες τη φωνή της δεήσεως μου, εν το κεκραγένε προσε εισάκουσον.
ψυχή μου, του εξομολογήσαστε ονόματι σου, των ζωτιών σου σταγόν απάρτος προσκυνούνται Χριστέ ο Θεός, την τριήμερον σου Ανάσταση δοξάζομεν, δια της γαρανεκαίνησας την καταχαρίσαν των ανθρώπων, εις παντοδύναμε και τιμής ουρανούς ανώδων, καθυπέδειξας ημίν, ως μόνος αγαθός και φιλάνθρωπος, εμέικομενους δικαίοι, Θεός του ανταποδώσιν, του ξύλου της παγαθόης, το επιτιμίαν έλυσας όχι, το ξύλο του σταυρού, εκπουσίως προσφυλωτής, εισάδου κατελθόν δύναται, του θανάτου τα δεσμάν, ως Θεός διέδειξας, διό προσκυνούμε την εκνευρών σου Ανάσταση, εν αγαλιάσει γόντες, παντοδύναμε Κύριε δόξασι. Εκβαθέομαι και κραστασι Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου. Ήλασσαρου συνέτριψας Κύριε, και τόσο θανάτων, τον θανάτου το βασίλειον έλυσας, γένους δέχω ανθρώπινο, εκφοράς ηλευθέρωσα, ζωή και αυθαρσία, το κόσμο θωρησάμενος και το μέγα έλεος. Γεννηθήτω τα όρτα σου προσέχοντα εις την φωνή της δεήσεώς μου, δε ανυμνήσομε πλάι την του σωτήρος τριμέρων έγερσιν, δυσίλη ελυτρώθημεν, τον του άδου αλήτων δεσμών, και αυθαρσίαν και ζωήν πάντες ελάβομεν τράζοντες, ως σταυρωθείς και ταφείς και Αναστάς, σώσον ημάς, η Αναστάση σου μόνε φιλάνθρωπε. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, της υποστήσετε ότι πάση ο ηλασμός εστί, Θεόφρον μακάριε βάθες του οικείου αίματος την ιεράν σου και Θεό, στολήν εφέδρινας, εκδυνάμος γάρ, εκδυνάμεως γάρ, ευσεβώσεις δύναμη, εις δόξαν αποδόξης προδέλικας και νυν οικέτερδε, φορηθήνε τας ψυχάς ημών, in ειρήνη
Έμεινε η ψυχή μου εις των λόγων σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Θυσίαν το πρώτερον Θεόν, φέρον την ανέμακτον, ως ιερεύσεν ομότατος, ως ολοκάρπωμα και δεκτήν θυσίαν, σε αυτόν διαίματος, ως μάρτης αληθέστατος, ύστερον Χριστό προσήγαγες. Θεωρήμον αν σεβάσμιε, ον δισόπι, υπέρ των υμνούνταν σε. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυκτός, από φυλακής πρωίας, ελπίσα το Ισραήλ επί των Κύριων. Μαρτύρων στρατεύματα Χριστών, Πάτερ προσενήνοχας, τες υποθήκες σου πάθημε, και παρένες εσύ νουθετών διδάσκων και σαφές υπόδειγμα, Θεόφρον σε αυτόν παρεχόμενος, μεθόν ηκέτευε, βοηθήνε τες ψυχές ημών την ειρήνη και το μέγα έλεος. Ότι παρά το Κύριο το έλεος και πολλή παραυτό λύτρωσης, και αυτός λύτρωσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτών. Πάτερ Θεόκτιστε των σών, τόνων της ασκήσεως, ηρισμένης εκτορήθησαν και κατηργήθησαν, τέσσερς ανεμβότης, προσευχές πανεφήμε, Χριστόν γαρ συνεργούντα, εκέκτησο όνειν οικέτευε. Βοηθήνε τες ψυχές ημών την ειρήνη και το μέγα έλεος. Εμείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί. Πάτερ Θεόκτιστε Θεού, κτήσεις ερχημάτισας, το κατοικώνα φυλάξας γαρ, επαληθεύουσα δια πολιτείας, και πανσέπτων σχήματος την κλίσιν επεδείξω πανθαύμαστε, Χριστόν νικετεύεν, βοηθήνε τες ψυχές ημών την ειρήνη και το μέγα έλεος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι.
επιτέλους σου ερχημάτισας μάκαρ ανθήμεν, ιερουργών γαρ τα θεία και άρρητα μυστήρια. Το αίμα εξέχεας υπέρ Χριστού του Θεού και θύμα ευπρόσδεκτον αυτό προσήγαγες, δύο παρησίαν έχων προς αυτον εκτενώς οικέτευε υπέρ των πιστών και ποθοτελούντων την αησέβαστον μνήμην σου και των αυτών γερόντων ρυθμίμε πειρασμών και πανίων κινδύνων και περιστάσεων. Και νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Δίας Θεοπάτωρ προφήτης Δάβιδ, μελωδικός περί σου προανεφώνησα, ο μεγαλείας υπηρήσαντη, παρέσχει βασίλισσα εκ δεξιάν σου, σε γαρ μητέρα προξένα ζωής ανέδειξεν, ο απάτωρ εξού αεν ανθρωπίσι ευδοκίσας Θεός, εινά την εαυτού αναπλάσει εικόνα, φαρσία της πάθεση και το πλανηθέν οριάνωτον αίρον, το βάθον της ομισάν αλάβων, ο πατρίκος Άγι, και το Υιό τελήματι μες ουρανίες συνάψει δυνάμεση και σώσει Θεοτόν και των κόσμων, Χριστός πολεμών, το μέγα και πλούσια ελεός. Αγίας δόξης αθάνατου Πατρός ουρανίου, Αγίου Μακάρος Ιησού Χριστέ, ελθόντες επί την Ηλίου δύσιν, ηγόντες πόσες παιδίνων, υμνούμεν Πατέρ Αγίων και Αγίων Πνεύμα Θεόν.
αξιώσε εν πάση χέρις ημίσεφωνε εσίες ιερθέου ζωήν οδηγούς διόκοσμος σε δοξάζει. Εσπέρας προκείμενον. Ο Κύριος εμβασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο. Ενεδύσατο Κύριος δύναμις και περιεζώσατο. Ο Κύριος εμβασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο και γάρ εστερέωσε την οικουμένη Ιησούς αλευθύσετε. Ο Κύριος εμβασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο. Είπομεν πάντες εξόρισης ψυχής και εξόρισης διανοίας, ημών είπομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορα Θεός, των Πατέρων ημών, δεομεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελαιό σου, δεομεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδιώμεθα υπέρ του Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου, του καθηγουμένου της Ιεράς Μονής Ταύτης, Ιεροθέου Αρχιερέως, των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδιώμεθα υπερελαίους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως αναμαρτυρών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων αντιπολιτάφτη, των ευλαβών προσκυνητών, επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Ιεράς Μονής, ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδιώμεθα υπέρ των μακαρίων και αδημοκτητών της Αγίας Μονής ταύτης και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευ σεβοσκημένων και πανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδιώμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέτων τούτο, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιέσοντος λαού, του απεκδεχομένου του παρασωμένα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη εσπέραν αυτή, αναμαρτήτους φυλάχθηνε ημάς, ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών, και νετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το ελαιός σου εφημάς, καθά περιπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Δέσποτα συνέδισον με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Άγιε φώτισον με τη δικαιωμασή σου. Κύριε το ελαιός σου εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών σου μη παρήγεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δώσουμε την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της η χάρητη. Κύριε ελέησον.
καλήν απολογία, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Άσκου, Κύριε. Της Παναγίας Ατράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου, και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αδίδους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Το πνεύματι σου. Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κρίνουμε. Κύριε Κύριε Θεός ημών ο κλίνος ουρανούς και κατά πάσα τη σωτηρία του γένους των ανθρώπων, έτυχε επί του ζούλου σου και επί την κληρονομία σου, σιγά το φοβερό και φιλανθρώπο κριτή, εσύ δούλοι υπέκτη με τα σκεφαλάς, τους δε έφτανε υπέρ τα ξαναρχένας, ούτε εξ ανθρώπων αναμένοντες βοήθεια, αλλά το σώον περιμένοντες έλεος και τη συναπεκτευόμενη σωτηρία. Ούς διαφύλαξον εν παντή καιρό και κατά την παρούσαν εσπέρα και την πλουσιούσα νύχτα, από παντός εχθρού, από πάση δικημένης ενεργείας διαβολικής και διαλογισμών ματέων και θυμίσεων πονηρών. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένο και δεδοξασμένο του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, ανέλθεις εν το σταυρό, την προγονική ημών κατάραν εξήλιψας, και κατελθόν εν το άδει και τους απεώνος δεσμίους ηλευθέρωσας, αυθασίαν δωρούμενος των ανθρώπων το γέννη, δια τούτο υμνούντες δοξάζομεν, την ζωήν και σωτηρίαν σου έγερσιν. Ο Κύριος εβασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο, ενεδύσατο Κύριος, δύναμη και περιεζώσατο, κρεμάμενος επί ξύλου μόνε δυνατέν, πάσαν κτήσιν εσάλευσας, ευθύεν τάφοδε τους κατοικούντας εν τάφης, ανέστησας αυθαρσίαν και ζωήν δωρούμενος, το γέννη των ανθρώπων, διό υμνούντες δοξάζομεν, την τριήμερον σου έγερσιν. Και γάρε στερέωσε την οικουμένη ήττη σου, σαρλευτήσετε λαός παράνομος Χριστέ, σε πρόδους το Πιλάτο σταυρωθήνε κατέκισαν, αγνώμων περί τον ευεργέτην φωνής, αλεκόν υπέμεινα σταθήν, αυτό αυτεξουσίως ανέστης τρίμερος, ως Θεός δωρούμενος ημίν, ατελεύτη τον ζωήν και το μέγα έλεος, το οίκος σου πρέπει αγίασμα Κύριε, εις μακρότητα ημερών, μετά δακρύων γυναίκες, κατάλαβουσε το μνήμα σε επεκζητή
ζήτησαν, μη ευρούσι δε ολοκληρωμένοι με τα κραυνοβόσοι έλεγον, ημισοτήμων βασιλεύ των απάντων, ως εκλάπη, ποιος δε τόπο κατέχει, το ζωηφόρον σώμα σου, άγγελος δε προς αυτάς απεκρίνατον, μη κλαίτε φυσίν, αλλά πενθούσι κηρύξατε, ότι ανέστη ο Κύριος παρέχον ημίν αγαλίασιν, ως μόνος ευσπλαχνός. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις των δακρύων σου ροές, της ερήμου των αγώνων εγεωγήσας και της εκβάθους στεναγμής, εις εκατόντους πόνους εκαρποφορήσας και γέγονας φώστηρ την οικουμένη λάμπον της θαυμάσι Θεόκτιστε, Πάτερ ημών όσιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών, και νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μην απολύσουμε τους δέσποτα βρήμους εμείς. Και νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Δήμας γεννηθείς εκ Παρθένου και σταύρωσιν υπομείνας αγάθε, ο θάνατο των θάνατων σκυλεύσας και γεσυνδείξας ως Θεός, μη παρήδησους έπλασας τη χειρή σου, δείξον την φιλανθρωπία σου, ελεήμων, δέξε την τεκούσαν σου Θεοτόκον, πρεσβεύουσαν υπέρ ημών και σώσον σωτήριμον λαόν απεγνωσμένον. Μην απολύσοδος σου δέσποτα κρατορίμας σου εν ειρήνη, ότι είδον οι ανθαμίνων των σωτηριών σου ετοίμασας κατά πρόσωπο πάντων των λαών, πως αποκάλυψη εθνών και δόξα λαού σου Ισραήλ.
Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάσες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρεσον τας ονομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ενεκέν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα φλεμετά ημών, ως και εμείς αφίεμε τις οφελέτες ημών, και μη εισενέγεις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε μας από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το παιδρόν της Αναστάσεως κήρυγμα εκ του Αγγέλου μαθούσε, του Κυρίου μαθήτριε, και την προγονικήν απόφαση απορρίψασε, της Αποστόλης χαυκόμεν έλεγον, εσχύλευτε ο θάνατος, ηγέθη Χριστός ο Θεός, δωρούμενος στον κόσμο το μέγα έλεος. Της ποινής σου Θεόφρον Θεός, προστάτης γενόμενος, υπέρ αυτής ετοίμος το σώνεμα εξέχεας, και απειλάστον δυσμένων μητοήθης εν ουρανής, νυν αγάλει το θρόνο της Τρισιλίου Θεότητος παριστάμενος, δόξα το ενισχύσαντι σε Χριστό, δόξα τη ψυχία σου, δόξα τη μαρτυρία σου, ανθή με καρτερότητα. Πες των δακρύων σου ροές, της ερήμου το άγωνον εγεωργήσας, και της εμβάθους στεναγμής, εις εκατόν τους πόνους εκαρποφόρησας, και γέγονας φωστήρ, τη οικουμένη λάμπων της θαύμαση Θεόκτιστε, πατήρι μονοσίε. Πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων, αμήν. Το απεώνος απόκρυφων και άγγελης άγνωστων μυστήριων, δια σου Θεότο και της επίγης πανέρωτε, Θεός ενάς ηχήτω ενώσεις αρκούμενος, και σταυρό εκουσίως υπέρ ημών καταδεξάμενος, διού αναστήσας των πρωτόπλαστων, έσωσεν εκ θανάτου τας ψυχάς ημών. Σοφία, ευλόγησον, όν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Το βρίσκω. Θεός η Κύριος ο Θεός είναι Αγίον και αμόν το βρίσκει με ψευών και ορθοδόξων χριστιανών, συν τη Ιερά Μονή τάφη και την πόλη τάφη εις τους αιώνας των αιώνων.
Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Την τιμίο πέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφόρος Θεολόγων, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Δόξα Συ Χριστέ ο Θεός, η επίσημο δόξα Συ, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναθάωτου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίης Πατρός ημών Αθανασίου Πατριάρχου Αλεξανδρίας του Μεγάλου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατέρων Ιωακήμ και Άννης, του Αγίου Δόξου Ιερομάτερος Ανθίμου, Επισκόπου Νικομιδίας, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Θεοκτίστου, Συνανασκητού, του Μεγάλου Ευθυμίου και του Εναγίης Πατρός ημών Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως, που την ανακομιδή των ιερών υψάνων αυτό ενεγίνησε εορτάζουμε, και πάνω σου των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει και σκέπτει πάντα σε εμάς. Καλησπέρα, καλό ξημέρωμα. Βοηθιά σας. Τελέσαμε τον Μέγα Αναστάσιμο Εσπερινό, σήμερα Σάββατο 2 Σεπτεμβρίου, για την Αναστάσιμη Θεία Λειτουργία, η οποία θα γίνει την Κυριακή εδώ στο μετόχι του Αγίου Αθανασίου και του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου στο Σικάγο. Και οφείλω έτσι να πω και δύο λόγια, αφού έχουμε την τιμή να βιντεοσκοπούμαστε, να πω δύο λόγια για τους 3 μήνες αυτούς τους οποίους έζησα εδώ στο Σικάγο και έλαβα πάρα πολύ αγάπη και πραγματικά ζήλεψα την εκκλησία την οποία έχουν οι Έλληνες εδώ στην ξενιτιά. Και χωρίς να το καταλάβεις μερικές φορές, πραγματικά σκέφτομαι ποιοι είναι όντως στην ξενιτιά. Αυτοί οι Έλληνες οι οποίοι ζουν στην Αμερική, αλλά αποζητούν και ζουν εντόνως και με αγάπη και με θέρμη την Αγία Εκκλησία, ή εμείς που είμαστε στον τόπο μας, αλλά είμαστε μακριά από αυτόν τον τρόπο ζωής. Και εγώ θα ήθελα να το παρομοιάσω όπως όλοι αυτοί οι Άγιοι οι οποίοι εορτάζουν καθημερινά κατάφεραν να ζουν μέσα στην Αγία Άσκηση, διότι κάναν τον εξής στοχασμό. Η Αγία Εκκλησία μπορεί να παρομοιαστεί με το ανθρώπινο σώμα. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μέσα στην Αγία Εκκλησία είναι σαν το αίμα, δεν περισσεύει κανένας. Αν σταματήσει και φύγει το αίμα, τότε η καρδιά δεν δουλεύει. Και το σώμα το ανθρώπινο, όπου είναι η Αγία Εκκλησία, δεν θα μπορεί να δουλέψει. Έτσι λοιπόν όλοι μας, χωρίς κανένας να είναι κάποια σπουδαιότερη θέση ή κάποια χαμηλότερη, πρέπει και οφείλουμε να βοηθούμε να υπάρχει αυτή η ροή της πίστεως μέσα στην ψυχή μας, αλλά και μέσα στην κοινωνία μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτούς τους 3 μήνες. Είμαι πολύ περήφανος που είχα την τιμή να ζήσω αυτό το πράγμα, να ζήσω αυτή την απλότητα της αγάπης, να ζήσω αυτή την απλότητα του εκκλησιασμού, να γυρίσω πίσω, αν και νεότατος εγώ στην ηλικία, στο 1980, κάπως έτσι μου φαινόταν ο εκκλησιασμός των ανθρώπων εδώ πέρα, με τον τρόπο τον παλιό, οικογενειακό, με σεβασμό και με βλάβη. Εύχομαι λοιπόν σε όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι είναι εδώ στην Αμερική, να μην επιτρέψουν ποτέ μα ποτέ να χάσουν αυτό το συναίσθημα και αυτήν τη σειρά και την ευλάβεια που έχουν. Εμείς από τη σειρά μας, από εκεί που θα είμαστε από την Ελλάδα, θα προσευχόμεθα, θα μνημονεύουμε, θα ζητούμε από τον Κύριο να σας δίνει αυτήν τη δύναμη να συνεχίζετε και με την προσευχή σας και με τις ευχές του Κυρίου, μήπως καταφέρουμε και εμείς εκεί κάτω στην Ελλάδα που τα έχουμε όλα δεδομένα, να επιστρέψουμε σε αυτό το οποίο πρέπει πάντοτε να αναζητούμε. Να αναζητούμε την αγκαλιά του Χριστού, να αναζητούμε την οικία μας, το σπίτι μας, τον πατέρα μας, τον αδελφό μας, τον Ιησού Χριστό, ώστε εκεί να αισθανόμαστε την ασφάλεια, την χαρά και την ελπίδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά και εύχομαι στο μέλλον να μπορέσει ο Κύριος να με βοηθήσει να ανταπεξέλθω στην αγάπη σας.